Να είμαστε πάλι σε άλλη μια επισκευή. Σήμερα έχουμε ένα MacBook Pro. Το κωδικό 10,2 είναι το A1425 του 2013, early 2013. Το οποίο είναι εντελώς νεκρό. Δεν κάνει τίποτα. Δεν τραβάει τίποτα. Τραβάει μάλλον κάτι πολύ λίγο. Πάμε να το δούμε. Το έχουμε βάλει στο τροφοδοτικό πάγκο. Συνδέουμε. Λοιπόν, πάνω δεξιά στο τροφοδοτικό, έτσι εδώ. Να βάλω λίγο την άλλη την καμερούλα, μισό λεπτάκι. Μπράβο, ωραία. Λοιπόν, πάνω δεξιά στο τροφοδοτικό 0,002. Πάρα πολύ λίγο, τίποτα. Λοιπόν, αν πιέσουμε το κουμπί, να πάρει, τίποτα, τα ίδια. Λοιπόν, σίγουρα πρόκειται για βλάβη μητρικής, μιας και μας δίνει μία μικρή μέτρηση, δεν ανάβει και το λαμπάκι, μας δίνει μία μικρή μέτρηση που σημαίνει ότι η θύρα φόρτισης, έτσι, η φυσική σύνδεση υπάρχει. Παρ' όλα αυτά να το δείτε κιόλας. Λοιπόν, ground και κάπου εδώ θα είναι τα 19,95 τέλος πάντων, έτσι. Λοιπόν, οπότε σίγουρα έχουμε πρόβλημα με την μητρική. Τι πρόβλημα είναι αυτό? Θα πρέπει να το λύσουμε όλο, να τη βγάλουμε την πλακέτα για να δούμε τι γίνεται. Πάμε να δούμε λίγο πιο μέσα στην πλακέτα. Πάμε να δούμε τα σχηματικά. Λοιπόν, έχουμε αυτό το σχηματικό λοιπόν. Και εδώ ωραία. Εδώ δείχνει στην ουσία πως ξεκινάει λίγο η διαδικασία. Δηλαδή δείχνει λοιπόν ότι ξεκινάει η πρώτη τροφοδοσία, περνάει το πρώτο fuse. Εδώ μετά πρέπει να βρούμε, ας πούμε, το R7020, πηγαίνει στο R7020, πηγαίνει στο U700, είναι, τα ISL αυτά είναι κλασικά τσιπάκια που κάνουν την πρώτη διαχείριση ενέργειας και φορτίζουν και την μπαταρία. Λοιπόν, εγώ θα έλεγα να πάμε λίγο κατευθείαν να μετρήσουμε εδώ κάτω τι γίνεται. Εδώ πέρα, ας πούμε, θα έδινε το... εδώ σε αυτό το σημείο, στο F7040 που είναι το PP Bus G3H, το οποίο είναι πολύ... G3 Hot λέγεται στην ουσία, είναι πολύ κλασικό στα Mac. Αυτό το F7040, να δούμε λίγο τώρα σε ποιο σημείο κρύβεται. Ανοίξουμε λίγο και το αντίστοιχο board view. Λοιπόν, πώς να το δείτε λίγο αυτό. Μπράβο. Λοιπόν, πάμε εδώ. Λοιπόν, αυτό είναι το board view. Να βάλουμε κατευθείαν το F7040. Πάμε να ψάξουμε εδώ το F7040. F7040. Λοιπόν, και μας βγάζει εδώ. Εδώ λοιπόν πώς είναι αυτό τώρα, μισό λεπτάκι να το δω. Στο έτσι, ωραία, εδώ. Ωραία. Κατάλαβα καλά. Λοιπόν, εδώ πέρα λοιπόν, όπως το δείχνει το board view, πρέπει να είναι αυτά εδώ. Λοιπόν, πώς μπορούμε να βλέπουμε λίγο και το board view για μισό λεπτά για να το ρυθμίσω αυτό.
Οπότε πάμε λίγο πάλι στο σχηματικό μας. Αν προχωρήσουμε λίγο παρακάτω, πρέπει τα standby voltages να βρούμε, που είναι τα πιο βασικά. Φύγαμε. Εδώ. Αυτό εδώ λογικά θα πρέπει να υπάρχει από νωρίς. $3,425 PP3V42G3 hot. Okay. Λοιπόν, οπότε μπορούμε να βρούμε ίσως για πάμε πάλι στο board diagram. Στο board λοιπόν εδώ ίσως μπορούμε να βρούμε κατευθείαν το PP3V42, να το G3 hot. Λοιπόν, αυτό αν το βρούμε, που είμαστε εδώ. Έχει διάφορα σημεία που σκάει αυτό. Όπως την έχουμε τώρα την πλακέτα, θα βόλευε κάτω δεξιά να το τσεκάρουμε. Είναι αυτός ο connectors. Όχι, δεν πολύ βολεύει εκεί γιατί έχει την ψύχτρα τώρα πάνω. Πάμε λίγο κάπου αλλού. Να, πάμε εδώ ας πούμε. Λοιπόν, να, σε αυτό το capacitor εδώ μπορούμε να μετρήσουμε. Είναι στο σημείο, αν καταλαβαίνω καλά, από το σχεδιάγραμμα, είναι η RAM. Είναι 1, 2, 3, 4, πάνω από την τέταρτη, μεταξύ τέταρτης και πέμπτης RAM. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 4,5 αυτός εδώ είναι. Λοιπόν, εδώ είναι το σημείο, αυτό είναι το capacitor. Αυτό που είναι μες στη μέση. Για να μετρήσουμε εδώ. Εδώ κανονικά πρέπει να έχουμε 3,42 και έχουμε όντως 3,42. Πάει και αυτό. Πάμε παραπέρα. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, πάμε παραπέρα. Εδώ λέει ότι το SMC Power Good, ωραία, εδώ λογικά θα πρέπει να δίνει ένα feedback εδώ ότι πήγαν όλα καλά, ναι, το SMC Reset. Λοιπόν, και μετά θα ξεκινάει η υπόλοιπη λειτουργία. Είναι πάρα πολλά τα βήματα που γίνονται κατά την έναρξη, έτσι. Λοιπόν, για να δούμε λίγο ποιες άλλες έτσι είναι βασικές τροφοδοσίες. Αυτά εδώ δεν θα ισχύουν αυτή τη στιγμή που κοιτάμε, που είναι σβησμένο το μηχάνημα, δεν θα τις πάρουμε τις τροφοδοσίες αυτές σίγουρα. Εδώ πέρα, ναι, είναι TPS, άλλο κλασικό και αυτό τσιπάκι για τα standby voltages. Λοιπόν, είναι το P5V3V3, είναι για το 3,3 και το 5 λογικά πρέπει να είναι εδώ, 5V και 3,3V, οπότε εδώ πέρα αυτά μπορούμε να τα τσεκάρουμε που είναι πολύ βασικά. Πάμε να βρούμε το PP3V3 στο board view εδώ, S5, έτσι. Λοιπόν, το οποίο μας έσκασε εδώ, κάπου εδώ κοντά ήμασταν και πριν, ναι. 1, 2, 3, 4, 5, έκτη RAM, μάλλον τρίτη από δεξιά τέλος πάντων. Εδώ μπορούμε να μετρήσουμε σε αυτό το σημείο, σε αυτό το test point. Στο μικροσκόπιο
1, 2, 3, εδώ μετράμε. Εδώ φαίνεται ότι δεν έχει κάτι, για να δω, να σιγουρευτώ ότι κοιτάμε καλά. Μία πρώτη RAM, δεύτερη, τρίτη, από πάνω ακριβώς εδώ στο, ναι, αυτό είναι ακριβώς, είναι το PP3V3S5. Λοιπόν, εδώ δεν έχει, οπότε λοιπόν υπάρχει πρόβλημα εδώ με τα standby voltage σίγουρα. TPS U7201 κοιτάμε εδώ, U7201 είναι στο κωδικός στην πλακέτα. Λοιπόν, αυτό βρίσκεται εδώ κάτω. Αχ, νομίζω πρέπει να βγάλουμε την ψύχτρα. Πρέπει να είναι από εδώ πίσω. Όχι. Πώς την κοιτάμε, όχι, έτσι νομίζω. Ναι. Λοιπόν, εδώ είναι. Νάτε. Πάμε λίγο να καθαρίσουμε από σκόνες εκεί γύρω γύρω. Να μετρήσουμε τα πάντα. Λοιπόν, να το. TPS, δεν φαίνεται καλά. TPS. Έλα τώρα, που είναι πιο μεγάλο. TPS 51980. Λοιπόν, εδώ γύρω γύρω τώρα θα γίνει το νταλαβέρι. Για πάμε να δούμε. Εδώ στο board view που είμαστε. Εδώ. Αυτό είναι το chip, το U7201. Λοιπόν, ας πούμε σε αυτό το capacitor εδώ, είναι αυτό το PP5VS5. Λοιπόν, το capacitor είναι εδώ, ναι, έχει και τα test point εδώ αντίστοιχα, καλύτερα να βαράμε πάνω στα test point. Δεν βλέπω κάτι στα test point, έτσι. Δεν βλέπω και να ζεσταίνεται κάτι. Εντάξει, είναι πολύ μικρή η κατανάλωση για να έκανε κάποιο βραχικύκλωμα εδώ. Λοιπόν, θέλω να δω λίγο σε αυτό το σημείο εδώ που είναι το V-in, έτσι, στην ουσία που μπαίνει η κεντρική τροφοδοσία. Πάμε να δούμε, να βρούμε το U7201 μέσα στο σχεμάτι, 7201, να το βρούμε όλο το chip, να δούμε λίγο το pinout, εδώ είναι που γίνεται ο χαμός. Το πρώτο pin γυαλίζει πάρα πολύ. Το πρώτο pin πρέπει να είναι, ναι, εδώ στην τελίτσα κάτω αριστερά. Λοιπόν, το οποίο δεν το χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή. Το V-in είναι το 23. Το V-in λοιπόν που είναι το 23 πρέπει κάθε μεριά έχει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Άρα 8, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ο μεγάλος ο πυκνοτής εδώ 2 βολτ. Τι μετράει εδώ καλά? Α, έχει βγει ο φορτιστής. Μισό λεπτό. Λοιπόν, πάμε πάλι. 12. Λοιπόν, οπότε μπαίνει το... Εδώ είμαστε. Οπότε στο V-in έχουμε τροφοδοσία κανονικά. Άλλα σημαντικά κομμάτια για να παίξει είναι το enable pin που είναι αυτό εδώ στο το 12, το οποίο 12 είναι είπαμε 8, έτσι, 8, 9, 10, 11, 12. Το 12 είναι λίγο χωμένο εδώ, θέλει προσοχή.
Τίποτα, αυτό νεκρό. Άρα δεν έρχεται το enable ποτέ. Πάμε να δούμε και το enable 2 εδώ και το enable 1, το οποίο είναι το 4 και το 21. Το 4, 1, 2, 3, 4 εδώ, που πηγαίνει εδώ. Τίποτα πάλι, τα περίεργο. Ούτε εδώ. Το 4 και το 21. Έτσι, για μια στιγμή να είναι ένα. Ναι. Λοιπόν, και το 21. Το 21 θα είναι 8, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Είναι εδώ χωμένο. Σιγά σιγά εκεί προσεκτικά. Μην ενώσουμε κάτι. Πάλι τίποτα. Λοιπόν, άρα η πρώτη διαδικασία με τα enable εδώ δεν ξεκινάει. Αυτό το chip δεν έχει πάρει εντολές για να ξεκινήσει. Τα enable pin αυτά είναι πολύ σημαντικά. Αυτά προέρχονται από πού? Πάμε να δούμε από πού μας έρχονται αυτά. Στη σελίδα λέει, ας πούμε, αυτό, όχι εδώ, μάλλον πάμε καλύτερα εδώ. Από τη σελίδα 66, 66 και 66 πάλι. Λοιπόν, πάμε στην 66. Εδώ γίνεται το αλυσβερίσι. Εδώ, ας πούμε, αυτή η αντίσταση άραγε που μεσολαβεί για να δώσει το enable είναι εντάξει. R7940, R7940. Πού βόσκει αυτή? Αυτή βόσκει δίπλα στο τσιπάκι που ελέγχουμε. Λοιπόν, και είναι αυτή εδώ. R79, όχι, συγγνώμη, αυτό εδώ, R7940. Λοιπόν, το οποίο είναι, για να δούμε, από πάνω έχει δύο resistor εδώ. Αυτό εδώ το capacitor είναι το μεγάλο, το δεξιά που βλέπουμε στο μικροσκόπιο με το SIN. Αριστερά του είναι, τώρα μπορεί και να έχει πάντα λίγες διαφορές στο σχηματικό, έτσι, δεν είναι πάντα όλα τέλεια, μπορεί κάτι εδώ να λείπει. Ας δούμε στο test point εδώ από κάτω. Ναι, ας δούμε σε αυτό το σημείο εδώ στο test point. Το οποίο είναι λογικά αυτό ή όχι, πηγαίνει σε ένα capacitor από κάτω. Να είναι, που να είναι εδώ, όχι, πάντως και εδώ να είναι και εδώ να είναι, πάλι τα έχουμε πιάσει όλα. Λοιπόν, όχι, βάση, άμα κρίνω από αυτό το τρίγωνο εδώ πέρα, είναι αυτό εδώ. Είναι αυτό εδώ σίγουρα. Απλά λείπει το capacitor από αυτό το σημείο. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο πάλι δεν έχουμε καμία μέτρηση. Κάτσε λίγο. Η θύρα μας είναι εντάξει εδώ. Φαντάζομαι ότι και η γύρωσή μας είναι εντάξει τόση ώρα. Ναι. Λοιπόν, να μετρήσουμε πάλι εδώ, τίποτα, 0. Οπότε, μισό λεπτάκι, 0 από τη μία, από την άλλη 0 και από την άλλη. Αυτή την αντίσταση εδώ την τσεκάραμε, οπότε σίγουρα δεν έχουμε από αυτήν την πλευρά
να μας έρχεται από το οποίο έρχεται από το SMC. Παναγία μου. Το SMC είναι το Super IO στην ουσία του laptop. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε να εστιάσουμε στο SMC λοιπόν. Το SMC είναι στο 4039. Αυτό είναι. Όχι, μισό λεπτάκι. Το U4900. U4900. Που υπάρχει σε πολλά σημεία. Να το, ναι, αυτό ήταν, καλά το είδαμε πριν. Λοιπόν, αυτό ας πούμε που τροφοδοτείται, καλά σίγουρα θα τροφοδοτείται, τώρα το κόβω να είναι όλο το τσιπάκι να θέλει αλλαγή. Αλλά πάμε να δούμε που έχει τις τροφοδοσίες του. Εδώ το SMC S5 PowerGood V-In θα μπορούσε, γιατί πηγαίνει προς τα μέσα, θα μπορούσε αυτό να μας δείξει κάτι. Για να δω. S5 PowerGood V-In. Αυτό αν πάμε να το βάλουμε στο όχι, συγγνώμη, εδώ στο board του γιο. Εδώ. Λοιπόν, αυτό το SMC βρίσκεται λοιπόν σε αυτό το σημείο. Να το. Πάμε να καθαρίσουμε και εδώ λιγάκι για να δούμε τι γίνεται, γιατί μάλλον εδώ θα ασχοληθούμε εν τέλει. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο λοιπόν είναι η πρώτη, δεύτερη, τρίτη αντιστασούλα. Εδώ. Πρώτη, δεύτερη, τρίτη εδώ. 3 βολτ. Σωστά μετράω εδώ. Σωστά μετράω. 3 βολτ. Power good in. Καλά, και πριν πάλι 3 θα έχει εδώ. Ωραία. Πάει να πει ότι παίρνει κάποια εδώ τροφοδοσία. Λοιπόν, θέλει λίγο ψάξιμο, θέλει λίγο μελέτη και δεν υπάρχει ο χρόνος αυτή τη στιγμή, οπότε θα το διακόψω λίγο για την ώρα αυτό. Θα τα πούμε άλλη μέρα, να το συνεχίσουμε να το δούμε, γιατί η αλήθεια είναι ότι θέλει λίγο ψάξιμο και θα σας ενημερώσω. Δεν υπάρχει λόγος τώρα να σας κρατάω εδώ, θα σας πω ακριβώς μετά τι γίνεται ούτως ή άλλως. Λοιπόν, για την ώρα το παγώνω. Χαιρετώ. Λοιπόν, συνεχίζουμε με το MacBook Pro. Πέρασε ένα διάστημα γιατί αποφάσισα εν τέλει να παραγγείλω το τσιπάκι του SMC που είναι σαν το Super IO για τα αντίστοιχα MacBook. Το τσιπάκι αυτό, το SMC, είναι το LM4FS1AH
Στην ουσία είναι το U4900 στο σχηματικό. Πάμε να το δούμε λίγο. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ. Είναι σαν το Super IO που είναι σε όλα τα laptop, τα ITE, ENE, τσιπάκια και πάει λέγοντας. Λοιπόν, το έχω παραγγείλει, το έχω τώρα στα χέρια μου, πέρασε ένα διάστημα. Αυτό είναι στην ουσία προγραμματισμένο, pre-programmed για το συγκεκριμένο το laptop. Δεν μπορείς να πάρεις σκέτο το τσιπάκι, πρέπει να προγραμματιστεί, να το προγραμματίσω, δεν το γνωρίζω, δεν το έχω κάνει τον προγραμματιστή. Σε αυτές τις περιπτώσεις το παίρνω pulled και προφανώς rebuild από τον πολιτή, φαντάζομαι. Λοιπόν, τις περισσότερες φορές παίζουν, δεν παίζουν και πάντα, η αλήθεια είναι. Αλλά πάντως είναι ένα εργοστασιακό chip το οποίο φοριόταν σε μία αντίστοιχη πλακέτα, έτσι. Δηλαδή μπορεί το ίδιο chip να φοριέται σε άλλη πλακέτα, άμα έχει το προγράμμα της άλλης πλακέτας ενδεχομένως να μην παίξει. Λοιπόν, πώς κατέληξα στο να παραγγείλω το chip. Πάμε λίγο πάλι στο σχηματικό εδώ. Λοιπόν, όπως είχαμε πει και την άλλη φορά, ξεκινάει η είσοδος, μάλλον το πρώτο, μετά το charging εδώ IC, το πρώτο πράγμα που πρέπει να έχουμε με το καλημέρα είναι το PP Bus G3H, το G3 Hot που λέμε στα Mac. Είναι σε αυτό εδώ το coil. Να σας δείξω την πλακέτα. Το είχαμε μετρήσει και την άλλη φορά, αλλά δεν το είχα παρατηρήσει αυτό το κομμάτι. Είναι αυτό εδώ το coil. Άμα δώσουμε λίγο ρεύμα στην πλακέτα τώρα, λοιπόν, ακόμα συνεχίζει να μας τραβάει 0,002, τέλος πάντων δεν είναι κάτι αυτό. Αν μετρήσουμε εδώ, βγάζει 12,27, 12,26 εκεί περίπου. Λοιπόν, στα Mac όταν είναι τόσο το voltage, συνήθως φταίει το SMC. Όταν δεν φταίει το SMC δίνει 12,56. Ακόμα και αυτή η μικρή διαφορά υποδεικνύει αυτό το πράγμα. Εκτός αυτού όμως, αν προχωρήσουμε λίγο στο σχηματικό, θα δούμε εδώ ότι τα πρώτα standby voltage που τα είχαμε μετρήσει, το 3,3 και το 5 τέλος πάντων, δεν τα είχαμε βρει. Εδώ σε αυτό το chip, στο TPS 51980, δεν τα είχαμε βρει τα voltage αυτά. Λοιπόν, οπότε εφόσον μας λείπουν αυτά τα standby voltages, πήγαμε και μετρήσαμε αν παίρνει εδώ το enable pin, το enable 1 και enable 2. Δεν τα παίρνει αυτά. Γιατί αυτό εδώ το σήμα, το PV5 και τα λοιπά, αν το πάρουμε τώρα αυτό και το ψάξουμε, γι' αυτό βασικά θα πάμε αυτό. Λοιπόν, βγαίνει εδώ, όχι, μισό λεπτό. Λοιπόν, εδώ. Στην ουσία αυτό το σήμα λοιπόν, μετά από αυτό το resistor, το οποίο το έχουμε μετρήσει και αυτό ήταν εντάξει, αυτό το σήμα έρχεται στην ουσία από το SMC που έχει αυτό εδώ το σήμα, SMC PMG2 Enable. Αυτό κατευθείαν, αν το ψάξουμε στο σχηματικό, έρχεται κατευθείαν από το SMC. Δηλαδή, αν αυτή η τροφοδοσία από το SMC, το Enable αυτό, δεν πάει προς αυτό εδώ το P5VS5 Enable και το P3V3S5 Enable, δεν πρόκειται να ανάψει το chip. Άρα λοιπόν, εφόσον το chip εννοώ το TPS 51980. Οπότε λοιπόν, άμα αυτά τα δύο λείπουνε, το chip δεν ανάβει, δεν πρόκειται να συνεχίσει το laptop να δώσει το 3,3 και το 5. Οπότε θεωρούμε ότι εφόσον λείπει αυτό το σήμα το SMC, θεωρώ ότι έχει πρόβλημα το SMC, το πιθανότερο. Έτσι, εφόσον συμπίπτει και με τη χαμηλή τάση, το 12,26 στο F7040 που λέγαμε. Λοιπόν, πάμε να αλλάξουμε το chip. Όπως είπα, κλείνουμε ρεύμα. Όπως είπα, είναι rebuild αυτό ήδη. Λοιπόν,
Για πάμε να το δούμε. Δεν έχει πάρα πολλά πιν γενικά αυτό, δεν είναι τόσο δύσκολο chip, είναι μικρούλι βέβαια. Λοιπόν, εδώ είναι το chip. Το άλλο, το aftermarket. Έχει πάνω κάποιο τύπο μαρκαδόρο, τέλος πάντων κάτι έχουν γράψει, δεν ξέρω τι. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε εδώ είναι να το σκαλίσουμε λίγο, να βγάλουμε την κόλλα, έτσι, και να το βγάλουμε από πάνω σιγά σιγά. Λοιπόν, να προσπαθήσω λίγο να το κάνω focus όσο περισσότερο γίνεται. Λοιπόν, να δώσουμε γύρω στους 180 βαθμούς για να ξεκινήσουμε να βγάζουμε λίγο την κόλλα. Ωραία. Λοιπόν, αυτό θέλει πολύ προσοχή. Όταν αρχίσουμε λίγο τώρα και το σκαλίζουμε, πρέπει να μην φάμε τα track. Έτσι, γι' αυτό θέλει αρκετή ζέστη. Η αλήθεια είναι ότι τώρα φεύγει εύκολα, άλλες φορές δεν φεύγει τόσο εύκολα. Δεν πρέπει να γρατζονιστούν τα track από κάτω, θα πρέπει μετά να τα ξαναενώσουμε βέβαια, εννοείται. Ξεκολλάει ωραία εύκολα σαν σιλικόνη, τώρα τουλάχιστον. Είναι και αναλόγως με τις ωρέξεις του, δεν είναι πάντα το ίδιο. Προφανώς η αντοχή του θα έχει να κάνει με το πόσο έχει ταλαιπωρηθεί το λάπτοπ, αν έχει υπερθερμανθεί σε κάποια σημεία κτλ, αν έχει ξεραθεί, πόσο καιρό είναι πάνω. Λοιπόν, και εδώ. Ωραία, σας απομακρύνω τις κόλλες λίγο. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να βγάλουμε το παλιό chip. Πάμε να δοκιμάσουμε 460 με 50 αέρα. Τον αέρα δεν ανοίξαμε. Τον απορροφητήρα εννοώ. Λοιπόν, και δίνουμε. Προσπαθώ να οθήσω ταυτόχρονα και τις αναθυμιάσεις προς το απορροφητήρα, γιατί μυρίζει πάρα πολύ. Ωραία, βγήκε. Λοιπόν, τώρα πρέπει να καθαρίσουμε τα track μας κάτω.
Πάμε πρώτα να καθαρίσουμε λίγο με αλκοόλ να δούμε τι γίνεται. Να φύγουν και όλες οι σιλικόνες εδώ που είχαν μείνει. Ωραία. Λοιπόν, φλάξ και πάμε με το φιτιλάκι μας. Προσπαθούμε να μην ακουμπάμε κάτω στην πλακέτα, μόνο η μπίλια με το καινούριο shoulder να κινείται κάτω, ίσα ίσα δηλαδή το κουβαλάς μαζί, ας πούμε, για κουμπάει λίγο κάτω, για να μην φάμε τα track. Είναι εύκολο chip, δεν έχει κάτι τρομερό. Γιατί έχεις και κενά γύρω γύρω, δεν σε εμποδίζει κάτι ιδιαίτερο. Για όσους ξέρετε να κολλάτε chip θα δείτε δεν είναι κάτι τόσο ιδιαίτερο. Αλλά πάντα εδώ σε αυτές τις περιπτώσεις το χειρότερο ρίσκο είναι ότι έχεις παραγγείλει ένα chip το οποίο δεν είναι και φθηνό και μπορεί να μην παίξει για το χύψη λόγο, έτσι. Λοιπόν, είναι πεντακάθαρη η επιφάνεια, έτσι. Πάμε να φορέσουμε το καινούριο το chip. Flax. Αν θέλουμε λίγο ακόμα ένα κλικ. Προτιμώ να κολυμπήσει λίγο στην αρχή γιατί θα εξατμιστεί ούτως ή άλλως. Λοιπόν, εδώ τώρα το πιο δύσκολο κομμάτι είναι ότι η Apple, βέβαια, εντάξει, ως γνωστό θέλει να μας δυσκολεύει τη ζωή, αυτό εντάξει το ξέρουν οι κυπέτρες. Το πιο δύσκολο κομμάτι εδώ είναι να το ευθυγραμμίσεις αυτό το chip. Δεν έχει προβλέψει η Apple και γι' αυτό, δεν έχει βάλει καμία γραμμή όπως έχουν όλοι οι άλλοι κατασκευαστές, περισσότεροι τουλάχιστον. Δεν έχει βάλει γραμμές πάνω στην πλακέτα, με αποτέλεσμα να μην ξέρουμε ακριβώς πού θα ευθυγραμμιστεί. Θα έλεγα να βάλουμε σημάδι, πες από πάνω αριστερά, ας πούμε, στο περίπου κάπου εδώ. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Αυτό είναι λίγο το πιο ρίσκι, να το ευθυγραμμίσουμε. Μόλις πάρει λίγο θέση μόνο του και αρχίσει και κολυμπάει μετά, λογικά θα έχει πιάσει θέση. Να, όπως τώρα μου φαίνεται ότι φάνηκε ότι έκανε λίγο ένα αλματάκι, σαν να παίρνει θέση, απλά δεν ξέρω κατά πόσο είναι σωστή η θέση. Νομίζω ότι το chip είναι στη θέση του. Λοιπόν, πάμε λίγο να το ψήξουμε εντάχει με ένα thermal pad.
καθαρίσουμε λίγο. Ωραία. Για να το δούμε λίγο έτσι από το πλάι. Λοιπόν, φαίνεται να είναι εντάξει από αυτή τη μεριά. Τώρα έχει μέσα λίγο φλάξ, δεν βλέπουμε καλά, δυστυχώς εκεί. Και εδώ φαίνεται καλά να έχει πατήσει. Πάμε από εδώ άλλο καθαρισμό. Εδώ είχαμε μείνει. Και εδώ καλά φαίνεται, τώρα έχει και το φλάξ. Ναι. Ευθυγραμμισμένο φαίνεται, ψιλοαλφαδιά φαίνεται κιόλας. Τολμώ να πω. Και νομίζω το ίδιο και από εδώ. Μια χαρά μου φαίνεται. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θέλουμε να δοκιμάσουμε είναι να δούμε αν σε αυτό το coil εδώ θα μας έρθουν τα 1256. Cross your fingers που λένε. Για να δούμε. Λοιπόν, δίνουμε 19 να ανάψουμε. Σε λεπτάκι να βάλω και το πολύμετρό μου λίγο. Λοιπόν, μετράω εδώ κατευθείαν πάνω στο coil και ανάβουμε. 1258. Και έχει πάρει αμπέρ, έχει σηκώσει αμπέρ, σαν να έχει πάρει μπροστά ήδη το Mac. Ενδεχομένως να παίρνει τώρα μόνο του κατευθείαν. Άμα δείτε πάνω δεξιά, με το που ανάψω 19 και πάει και ανάβει, σαν φαίνεται σαν ανάβει. 1258. Λοιπόν, το πιθανότερο παίρνει μπρος, αλλά φοβάμαι λίγο τώρα γιατί έχω τη CPU εκτεθειμένη. Αυτό που θα ήθελα να κάνω είναι να βάλω πρώτα λοιπόν το heatsink. Μια μισό λεπτό γιατί τα έχω όλα αυτά τώρα θαμμένα εδώ πέρα. Θα προσπαθήσω να το τεστάρουμε όσο γίνεται χωρίς να κάνουμε assembly, γιατί δεν είναι κατάλληλη ώρα για assembly. Λοιπόν, βάζουμε λίγο την ψύχτρα τώρα. Εντάξει, εννοείται ότι θα αλλάξουμε τις πάστες άλλη στιγμή κτλ. Εντάξει, με το assembly της assembly είμαι λίγο τεμπέλης, τολμώ να το πω. Πάντως είναι καλά νέα το ότι έβαλε, το ότι και έδωσε 1256,56 volt στο F7040 και ότι ανεβάζει και αμπέρ σαν να παίρνει, σαν να μπουτάρει κατευθείαν.
Θα ήθελα να δω λίγο και τα φαν να γυρνάνε. Άμα γυρίσουν τα φαν, είμαστε ok. Λοιπόν, ένα, όχι. Όχι, σωστά, από εδώ. Λοιπόν, ένα εδώ. Έλα ρε καλό μου, έλα ρε καλό μου. Τι σου βάλαμε να κάνεις, κάτι απλό? Λοιπόν, για πάμε να πάρουμε λίγο μια γεύση πάλι. Τα φαν γυρνάνε όντως, φαίνεται στην κάμερα, φαίνεται. Τώρα θα σταματήσουν. Λοιπόν, είναι πολύ θετικό αυτό. Μπορούμε να το κάνουμε τώρα. Το βάλουμε έτσι λίγο πρόχειρα κάπως. Ωραία, συνδέσαμε οθόνη. Να βάλουμε λίγο και το δίσκο. Ο δίσκος πάει εδώ. Είναι τύπου το SSD εδώ. Λοιπόν, για πάμε. Να το πουλάκι. Λοιπόν, νομίζω είμαστε σε καλό δρόμο. Τέλεια. Άψογα. Το κρύβω λίγο γιατί είναι και του πελάτη. Άψογα, τέλεια, τέλεια, τέλεια. Το λάπτοπ πήρε κανονικά. Ήταν ξεκάθαρα το SMC, παρόλο που εντάξει δεν νιώθεις και τελείως σίγουρος με αυτά, είπα, είναι λίγο ιδιάζουσες περιπτώσεις. Το λάπτοπ λειτουργεί κανονικά σίγουρα, μόλις το δέσουμε θα είναι όλα εντάξει, τώρα δεν είναι η ώρα για το δέσιμο, πάντως λειτουργεί κανονικά 100%. Λοιπόν, αυτά. Κάντε like και subscribe αν σας άρεσε το βίντεο. Ελπίζω να βοηθήσει κάποιον πάνω στο ψάξιμο, κυρίως στην πρώτη διάγνωση. Εντάξει, ήταν στα πρώτα κομμάτια του σχηματικού, δεν είχαμε και τα standby voltage που βοηθάνε, όλα κάτσανε άψογα θα έλεγα. Αυτές είναι από τις καλές περιπτώσεις. Θα τα πούμε λοιπόν στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.